Bye bye drama. 3 ζώδια που η Αφροδίτη στον Λέοντα θα τους χαρίσει χαρά και διασκέδαση. Θέση 3. Τοξότης. Τοξότες, η Αφροδίτη από το Λέοντα έρχεται να προσφέρει λάμψη. Λάμψη και ταξίδια με τη φαντασία, αλλά και ταξίδια. Ταξίδια στο εξωτερικό, ταξίδια στην Ελλάδα, ταξίδια όπου θέλετε εσείς. Ταξιδέψτε με το μυαλό, ταξιδέψτε μέσα σε μια όμορφη σχέση. Ταξιδέψτε με το καράβι της ευλογίας, το οποίο μπορεί να είναι το καράβι του έρωτα, το καράβι του φλερτ. Σίγουρα όμως αυτό το οποίο φέρνει η Αφροδίτη είναι μία ανάγκη για διασκέδαση και την κατάλληλη παρέα που μπορεί να σας διασκεδάσει. Τα φλερτ πολύ καλά θεωρώ, παίρνετε καλά ποσοστά επιτυχίας, αυξάνονται σίγουρα τα ποσοστά επιτυχίας σας και αν το επιτρέπει ο προσωπικός σας χάρτης δεν αποκλείεται να κάνετε και μία γνωριμία η οποία να σας βγάλει από αδιέξοδα, καθώς θα σας βοηθήσει να ανακτήσετε την αισιοδοξία σας, να πατήσετε γερά στα πόδια σας και να αντιμετωπίσετε τα πράγματα με θετικότητα. Γενικότερα, αυτή η Αφροδίτη σας φέρνει σε επαφή με άτομα που ειλικρινώς σας φτιάχνουν τα κέφια, αλλά σας ξαναδείχνουν και τον προορισμό σας. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Θέση 2. Κρυός. Κρυή μου, η Αφροδίτη θα βρίσκεται στο ζώδιο της δημιουργικότητας, των ερώτων σας και ειδικά εσείς που έχετε οροσκόπο στον Κρυό, θεωρώ ότι θα νιώθετε την ανάγκη να βρίσκεστε στο επίκεντρο της χαράς. Πέραν του γεγονότος ότι με αυτή την Αφροδίτη μπορεί να βρεθείτε και στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος. Εάν είστε ερωτευμένοι και η σχέση σας πάει καλά, ίσως ήρθε η στιγμή να σκεφτείτε το επόμενο σημαντικό βήμα. Και κυρίες μου, εάν θέλετε παιδιά, αυτή η Αφροδίτη σας θυμίζει κάτι τέτοιο και βέβαια ευνοεί και αρκετά τις περιστάσεις, αν βέβαια το επιτρέπει και ο προσωπικός σας χάρτης. Σημαντικό είναι να γνωρίζετε ότι στα φλερτ αυξάνονται κατά πάρα πολύ οι πιθανότητές σας για επιτυχία και αξίζει τον κόπο να αξιοποιήσετε την εύνοια της Αφροδίτης προς αυτή την κατεύθυνση. Άρα τι έχουμε? Δημιουργικότητα, διασκέδαση και έρωτα. Σκέφτεστε κάτι καλύτερο? Το καλοκαίρι για σας συνεχίζεται. Πρώτη θέση και καλύτερη, η θέση των Λεόντων. Λιοντάρια, η αλήθεια είναι ότι με την Αφροδίτη στο ζώδιό σας το καλοκαίρι όχι μόνο δεν τελειώνει, αλλά μοιάζει να αρχίζει τώρα. Και αν δεν το είπα αρχικά, η Αφροδίτη θα παραμείνει στο ζώδιό σας από τις 25 Αυγούστου μέχρι τις 19 Σεπτεμβρίου. Αυτό το διάστημα για σας είναι ακόμη καλοκαίρι και ακόμη και αν βρίσκετε στις δουλειές σας θα μυρίζει καλοκαίρι, θα αποπνέει καλοκαίρι, θα χαρίζει καλοκαίρι γιατί θα ζεσταίνει τις καρδιές σας. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό να ξέρετε ότι οι σχέσεις σας ευνοούνται, οι συνεργασίες σας ευνοούνται και φυσικά αν δεν ανατρέπει ο προσωπικός σας χάρτης αυτή την εύνοια, ίσως βγείτε πάρα πολύ κερδισμένοι και σε ραντεβού επαγγελματικά που θα κάνετε και σε συζητήσεις, αλλά και στο να γεφυρώσετε αποστάσεις με άτομα ίσως με τα οποία να είχατε προβλήματα κλπ. Και να αποκατασταθούν οι ισορροπίες. Παράλληλα στον έρωτα έχετε έξτρα εύνοια.